μακρύνουν, υπήρξαν κάποιες οδομακίες. Μιχάλη, εμείς μόλις τώρα πήραμε και βλέπουμε στους δέκτες μας τα πλάνα που μας περιέγραφες πριν από λίγο, δηλαδή τις φωτιές στους κάδους αλλά και τη φωτιά στο αυτοκίνητο. Ακριβώς, ήταν ένα αυτοκίνητο, ενώ όλα κυλούσαν σε εντός εισαγωγικών ήρεμα, υπήρξαν μόνο κάποιες ανεκκλήσεις μεταξύ αστυνομικών και νεαρών. Κάποια στιγμή δυστυχώς ακόμη ένας πολίτης έχει υποστεί σοβαρές ζημιές στο αυτοκίνητό του, καθώς νεαροί το αναποδητήρισαν. Δεν νομίζω ότι απέμεινε τίποτα από αυτό το αυτοκίνητο, όπως βλέπουμε, όπως μπορούμε να καταλάβουμε και παρακολουθούμε και τις σκηνές της έντασης που μας περιέγραψες. Και καταλαβαίνω ότι είναι και αποπνικτική ατμόσφαιρα από ό,τι καταλαβαίνω από τη φωνή σου. Η ατμόσφαιρα στο σημείο είναι αποπνικτική λόγω της ρήψης χημικών, δακρυγόνων και κρότου που έχουν γίνει νωρίτερα, ενώ και η μυρωδιά από τους καμένους κάδους είναι πάρα πολύ έντονη. Αυτή τη στιγμή έχουν σβήσει οι φωτιές. Οι φωτιές οι περισσότερες έχουν σβήσει. Οι αστυνομικοί πηγαίνουν μπροστά από τα πυροσβεστικά οχήματα προκειμένου να μην αντιμετωπίσουν κίνδυνο οι πυροσβέστες και μόλις καθαρίσουν το σημείο, την περιοχή, άμεσα επεμβαίνει πυροσβεστικό όχημα, φτάνει εκεί και σβήνει τη φωτιά. Λοιπόν, Μιχάλη.